Αυτό το PicoS δεν λειτουργεί οθόνη. Το mod δουλεύει κανονικά, από ό,τι βλέπουμε ανοίγει, ανάβουν και τα LEDs από πίσω, αλλά γι' αυτό δεν δείχνει. Αν συνδέσω ατμοποιητή δουλεύει κανονικά, επομένως θα ανοίξουμε να δούμε τι έχει η οθόνη. Για να βγάλω το καπάκι της οθόνης έχει ένα πλαστικό άγγιστρο εκεί όπου πιέζουμε και πηγαίνει το καπάκι. Προσεκτικά σηκώνω σιγά σιγά την οθόνη που είναι κολλημένη πάνω στην πλακέτα με αυτοκόλλητο. Βρέχω και το μαχαιράκι έτσι λίγο με ισοπροπυλική αλκοόλ για να γίνει πιο εύκολη η δουλειά. Προσεκτικά σηκώνω το κλειψάκι, βγάζουμε την οθόνη. Θα καθαρίσω πολύ καλά τις επαφές με ισοπροπυλική αλκοόλ, τόσο στην καλωδιοτηνία της οθόνης, όσο και μέσα στον κονέκτορα. Καλό στέγνομα με λίγο ζεστό αέρα. Συνδέω την οθόνη ξανά. Ένας έλεγχος αν λειτουργεί η οθόνη και από ό,τι βλέπουμε είναι μια χαρά η οθόνη. Απλά δεν είχε μαζέψει βρωμιές μέσα στο κονέκτορα και δεν πατούσε καλά. Τώρα είναι ok.